Καλησπέρα από το εργαστήριο Συνοδεινό στο Σύνταγμα στη Λέκα 2325 από το 1968. Εδώ κατασκευάζουμε και επισκευάζουμε ζώνες όπως τις θέλετε στα μέτρα σας με την δική σας εγγράφα αν το επιθυμείτε. Μία κοπέλα μας ζήτησε να κατασκευάσουμε μία ζώνη με βάση τις διαστάσεις της εγγράφας που μας έφερε. Διάλεξε ταμπά δέρμα, εμείς από πάνω βάλαμε ένα ωραίο μοσχάρι με στάμπα στρουθοκάμιλου. Κάναμε κίτρινο γαζί γιατί της αρέσει το κίτρινο χρώμα. Κόψαμε τις κλωστούλες μόλις ολοκληρώσαμε το γάζωμα. Επίσης γαζώσαμε και την εγγράφα πάνω στο δέρμα, το οποίο είχαμε κόψει νωρίτερα. Βάψαμε τα πλαϊνά με ένα ειδικό υγρό το οποίο τελειοποιεί και φινίρει τις άκρες του δέρματος. Γαζώσαμε και το θυλάκι και μόλις το ολοκληρώσαμε το κουμπώσαμε με το ειδικό μέταλλο. Γαζώσαμε επίσης μαζί με το θυλάκι άλλο ένα σημείο πάνω στη ζώνη. Εδώ η ζώνη είναι ήδη τοποθετημένη μαζί με την εγγράφα. Κάναμε τις τρύπες με το ειδικό κοφτάκι, κόψαμε για να μπορέσει να περνάει καλύτερα η εγγράφα που έχει μπιλίτσα. Και εδώ η ζώνη είναι έτοιμη. Κατασκευή ζωνών με το δέρμα που θέλετε και με την εγγράφα που επιθυμείτε. Ζώνες Συνοδεινός.